αγάπησα πολύ κι ήμουν αλάλητο πουλί, ήμουν αλάλητο πουλί, 10 χρονών αγόρι. Μια μέρα που καθόμασταν στα χόρτα τα βυσμένα, μαρώ ένα λόγο θα σου πω, μαρώ της είπα σ' αγαπώ, μαρώ της είπα σ' αγαπώ, τρελαίνομαι για σένα. Με φίλησε στο στόμα και μου είπε για να στεναγμούς, για της αγάπης τους καημούς, για της αγάπης τους καημούς, είσαι μικρός ακόμα. Μεγάλωσα και τι ζητώ, μάλλον ζητάει η καρδιά της και με ξεχνάει το ορφανό, εγώ όμως δεν το λησμονώ, εγώ όμως δεν το λησμονώ, το γλυκό φίλημα. Υπάρχει ο κακός κύριος. Είχα πάει πρόπερι στο καλοκαίρι να παίξω σε μια καντίνα στην πλάκα Λιτοχώρου. Ήταν ένα μαγαζάκι πάρα πολύ όμορφο, παιδί μου. Ήταν παλιά ρεσεψιόν του ξενοδοχείου, ήταν η ρεσεψιόν έξω, στην είσοδο του πάρκινγκ. Εκεί που ήταν η ρεσεψιόν ήταν η κουζίνα και απέναντι είχαν φτιάξει ένα μπαρ. Εκεί το μπαρ δεν το χρησιμοποιούσαν, είχε κάτι σκαλά και ανέβαινες εκεί και έπαιζες. Πριν ξεκινήσω εγώ, πριν παίξω, έπαιξε πριν από μένα για ένα 20 λεπτό η κόρη της κυρίας που είχε το μαγαζί. Όταν τελείωσε, κατεβαίνει και était κλαμμένη. Εντάξει, ήταν πολύ ωραία φωνή. Έλεγε κάτι θεατρικά τραγούδια και έρχεται και έκλαιγε. Φαντάστηκα ότι συγκινήθηκε. Τώρα μου λέει, άσε με. Δεν τι έπαθες, μου λέει το νου σου τίποτα. Δεν τι έπαθε το νου σου στο πρώτο τραπέζι. Λέει, τι μπορεί να της έκανε το πρώτο τραπέζι, πέρα η βελάκια. Δηλαδή. Ανεβαίνω πάνω εκεί στο παταράκι, είμαι πλάτη στον κόσμο και είναι ένα τραπέζι καλή ώρα έτσι. Που είναι δύο ζευγάρια, μεγάλη αρκετά, σαν τον κύριο Πελοπίδα Απόστολο του Μενελάου. Οι οποίοι όπως είμαι πλάτη, ακούω μια φωνή από έναν κύριο που λέει «Μαλάκας είναι αυτός τώρα». Άσε μωρέ τον αλήτη. Λες και της είχα πάρει το πορτοφόλι μου πέρα. Κοίτα το πτήσιμο που έχει, κοίτα πώς είναι. Και παιδιά ξεκινάει με τέτοια κουβέντα πάρα πολύ δυνατά. Ξεκινάω να παίζω και να λέω αυτές τις μαλακίες που λέω. Και να απαντάνε σε κάθε τι που έλεγα. Κάθε τι που πήγαινα να πω πέταγα, ναι, για πες, καλά έκανες σε παρατσικόμενα, έτσι που είσαι. Και... παιδιά, το ζω μισή ώρα αυτό, αλλά έχω αρχίσει και χάνω. Δηλαδή θα μπορούσα να σου πω από την αρχή, δεν είχαμε φύγετε, παιδί μου, αλλά
Κάπως αισθάνθηκα άβολα και με κέρδισαν. Έχανα έδαφος συνεχώς. Στο μισάωρο πάνω κατεβαίνω δίπλα ακριβώς καθόταν η κυρία που είχε το μαγαζί από αυτούς. Λέω: Ελένη, μου θα κάνω ένα διάλειμμα μόλις τελειώσουν οι μαλάκες και φύγουνε. Φώναξε με να συνεχίσω. Κάθομαι μισή ώρα. Τίποτα. 35-40 λεπτά, λέω: Δεν γίνεται τώρα. Πρέπει να κάνω κάτι. Λοιπόν, ανεβαίνω πάνω, λέω: Τι να παίξω, ξέρω πάρα πολύ. Οπότε παίζω πρώτο κομμάτι το κουκουλοφόρο. Μαμά, παπά. Οπότε ο ένας με το που το ακούει, αυτός που με έβρισε στην αρχή, σηκώνεται πάνω και λέει: Στο διάλο, παλιοκουμούνια! Και καμώ το κερατό μου που ήρθα εδώ μέσα να πούμε και παιδιά αρχίζει να βρει, σηκωθείτε να φύγουμε και σηκώνονται όλοι πάνω. Τους λέω, όχι χαίρομαι πάρα πολύ, άντε ρε παιδιά, λέω τόση ώρα περιμένουμε, φύγετε και τα κερνάω εγώ τι έχετε πάρει, γυρνάει η γυναίκα αυτό μου λέει, εμείς έχουμε λεφτά. Αγάπη μου, τους λέω. Τέλος πάντων, όπως έπαιζα εγώ εδώ ήταν ο κόσμος, εδώ ήταν ένας δρόμος, σταμάτα μου, μπερδεύει. Εδώ ήταν ένας δρόμος, που έμπαινε μέσα στο ξενοδοχείο και απέναντι ήταν το πάρκινγκ. Πάνω απέναντι, αλλά κάποιος είχε κλείσει με ένα αυτοκίνητο. Πάει ένα κορνάρι και δύο φορές, ήταν πολύ αργά. Είχε ξενοδοχεία δίπλα και εμείς παίζαμε πάρα πολύ ήσυχα, ξέρω εγώ. Έρχεται στο μαγαζί, πάει, ρωτάει στα τραπέζια, πάει στο σερβιτόρο, έρχεται ο σερβιτόρος με ένα χαρτάκι, μου το δίνει. Και του λέω τι είναι αυτό, μου λέει είναι οι πινακίδες του κυρίου που παίρνω. Κοιτάω τον κύριο, θα μου γελάψει, αλλά παίρνω το χαρτάκι, το πετάω πίσω. Συνεχίζω να παίζω. Κατά τη διάρκεια τώρα, όσο έπαιζα, ήταν ένα τραπέζι έτσι λίγο πίσω που γέλαγαν πάρα πολύ. Αλλά δεν γέλαγαν με κάτι που συνέβαινε στο μαγαζί, γέλαγαν μόνοι τους, σαν να λέγανε ανέκδοτα. Και σε κάποια φάση χειροκροτάει ο κόσμος μετά από ένα κομμάτι και εκεί που ησυχάζει το μαγαζί, λέει ο τύπος αυτός που ήταν ο πιο έτσι, ο κεντρικός της παρέας, λέει μαλάκες, πάρω κρίμα. Τον είχε κλείσει και τον περάταγε εκεί, ήταν πάρα πολύ ωραίο σκηνικό. Γύρισα στο σπίτι, του έγραψα το επόμενο κομμάτι. Και μετά από 6 μήνες μπαίνω καθυστερημένα στο κομμωτήριο ένα απόγευμα και μου λέει η άλλη κοπέλα που έκανε ιστορία και μου λέει Σπυρό να λαμβάνεις λίγο την κυρία γιατί έχω τις αντάβιες μέσα, ξέρω εγώ. Ναι, λέω γρήγορα πάω πέρα και ήταν η κυρία του κυρίου που είχε λεφτά και ήρθε και ο κύριος να την πάρει. Η πρώτη μου σκέψη ήταν να την τυλίξω με το καλώδιο από το στολάκι. Η δεύτερη ήταν να πάω να πάρω λίγο την καπάζα της αντάβιες, να της το δώσω να το φάει. Της έκανα ένα μαλλί. Δεν ξανάρθε, χάσαμε μια πελάτησα, αλλά το ευχαριστήθηκα. Το κομμάτι λέει το Κύριος και είναι και αυτόν τον Κύριο. Περιποιημένος Κύριος και αρχόντικο το ύφος που να κολλήσει σύφυλλη και να τον βρει ο τύφος. Κοιτούσε και κατέκρινε όποιον μπροστά περνούσε και ό,τι και να έκανε ό,τι και να φορούσε. Περιποιημένη κύκυρα και ακριβό τα μάξι, τα πάντα του βρωμούσανε όπου και να κοιτάξει. Την κρίνια είχε αδερφή και μάνα τη μιζέρια και φίλους είχε τα λεφτά που κράταγε στα χέρια. Και εγώ παιδί με ευγενικό πανατροφή και τρόπους που με το σεις και με το σας μιλάω στους ανθρώπους. Το Κύριο αποκρίθηκα πως ό,τι και να κάνει όπως εγώ έτσι και εσύ μια μέρα Κύριο αποκρίθηκα